Περπατάμε τώρα μέχρι το Πάρκο Τρίτσι. Όλα καλά, ζέστη πολύ. Ζέστη πάρα πολύ. Εντάξει, τώρα δεν πάω να κάνω ψέματα, κάνει ζέστη. Έχεις βάλει έτσι χαλάσει. Πάρα πολύ ζέστη, εντάξει, τώρα είμαστε γύρω στα 20 χιλιόμετρα από το σπίτι μας. 20 χιλιόμετρα πόσο είναι τώρα? Με τα πόδια είμαστε κάνα 20 λεπτά. Κάπου στα 3 χιλιόμετρα. Από εκεί που είμαστε ήταν 20. Είμαστε με το 3. Τέλος πάντων. Όλα καλά. Τώρα περνάμε από τη γέφυρα του παλιού τρένου Πάρκο Τρίτσι. Δεν έχει καθόλου κόσμο. Είναι ερημιά. Λέγαμε μπάσκετ, τύχουμε κανέναν. Όμως δεν τύχαμε κανέναν αυτή την ώρα. Συνήθως έρχεται ο Αργυρός εδώ. Δεν τον τύχαμε σήμερα. Τέλος πάντων, εμείς προχωράμε στη ζέστη. Δεν διαλέξαμε το λεωφορείο, διαλέξαμε τα πόδια. Για να δούμε και μπάσκετ, δούμε τον Αργυρό. Γιατί έρχεται τέτοιες ώρες, όμως δεν τον είδαμε. Και συνεχίζουμε δυναμικά. Περνάμε τώρα και συνεχίζουμε όλο ευθεία για το σπίτι μας. Όλα καλά, εντάξει. Περάσαμε όλοι καλά. Περάσαμε πάρα πολύ καλά, δεν μπορώ να πω. Μην με βλέπετε έτσι. Περπατάω και κρατάω αυτό το χέρι μου για τη selfie. Για να πάω να βγάλω βίντεο να σας δείχνω.